Παρακαλώ, Θεοφιλέστατε. Σεβασμιότατε Άγιε Τελοκαρδανίας, αγαπητοί πατέρες, κύριε Πρόεδρε της Διακηδείου, κύριε Πρόεδρε και μέλη της Ενωμένης Ρωμιοσύνης, αγαπητοί μου αδελφοί, έχω τη χαρά, την τιμή, την ευλογία να εκπροσωπώ τον Σεπτόπη Μενάρχη μας, τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας, Κύριον Χρυσόστομο, ο οποίος είχε στο πρόγραμμά του να ευρίσκεται σε αυτή την τόσο όμορφη εκδήλωση, και όμως κάποια υποχρέωση τον ανάγκασε να ευρίσκεται στην Τρίπολη. Μου ανέθεσε να μεταφέρω εις εμάς Σεβασμιότατε, αλλά και σε όλους την αγάπη του, το ενδιαφέρον του, τη χαρά του που είστε σήμερα εδώ στην Αποστολική Εκκλησία των Πατρών, στην πόλη του Αποστόλου Ανδρέου, τη χαρά του για αυτή την εκδήλωση, διότι η εποχή μας, κύριε καθηγητά, τα είπατε πολύ ωραία, έχει ανάγκη από πρότυπα, έχει ανάγκη από μοντέλα πνευματικά και πρότυπα πνευματικά. Και εμείς, οι Έλληνες, οι Ορθόδοξοι, έχουμε πρότυπα. Έχουμε τον Κυριό μας, τον Ιησού Χριστόν και τους Αγίους Του. Οι Άγιοι βάδισαν επάνω στα αχνάρια του Κυρίου. Και εμείς, αν ποθούμε τον αγιασμό μας και τη σωτηρία μας, πρέπει να βαδίζουμε επάνω στα αχνάρια των Αγίων. Οι Άγιοι, οι φωτεινοί οδοδείχτες, που οδηγούν στον Ιησούν Χριστόν και στη Βασιλεία Του την επουράνιον. Η Αγία μας Ορθόδοξος Εκκλησία είναι η Αγιοτόκος Εκκλησία. Είναι η Εκκλησία που αναδεικνύει τους Αγίους. Γιατί? Διότι είναι η μοναδική ταμιούχος της Θείας Χάριτος. Διότι είναι η Εκκλησία του Συμβόλου της Πίστεως. Είναι η μία Αγία, Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Είναι η Εκκλησία μέσα στην οποία ο άνθρωπος επιτυχάνει του σκοπού της ζωής του και της υπάρξεώς του, που είναι ο αγιασμός. Τούτο εστί το θέλημα του Θεού, ο αγιασμός ημών. Και Άγιοι γίνεστε, ότι εγώ Άγιος ημί. Γι' αυτό και στις εποχές μας και στα χρόνια τα πέτρινα και τα δύσκολα, της ύψεως και της παρακμής, η Εκκλησία μας αναδεικνύει Αγίους και τους προβάλλει σε όλους μας ως πρότυπα ζωής. Και μας λέει η Εκκλησία μας, μην απελπίζεστε, μην απαγοητεύεστε, ακολουθήστε τα αχνάρια των Αγίων. Και πόσο χαίρεται ο Άγιος Παΐσιος, ο Άγιος των ημερών μας, μέχρι πρότινος λέγαμε ο Άγιος του αιώνος μας, και αναφερόμεθα στον Άγιο Νεκτάριο. Τώρα αναφερόμεθα στον Άγιο των ημερών μας, στον Άγιο Παΐσιο, ο οποίος με τον τρόπο ζωής του, με αυτά τα οποία είπε και κατέγραψαν τα πνευματικά του παιδιά, μας δείχνει των δρόμων των ορθών, των δρόμων των σωστών, των δρόμων του αγιασμού και της σωτηρίας. Γι' αυτό σήμερα είναι κοντά μας ο Άγιος και χαίρεται που τον τιμάμε με αυτήν την εκδήλωση. Και χαίρεται και φρένεται που οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί αγαπούν τον Χριστόν, αγαπούν την Ελλάδα. Ξέρετε, θα τελειώσω με τη φράση του Γέροντα Νίκονα από το Άγιον Όρος, από τη Νέα Σκήτη, ο οποίος ξέρετε τι λέει? Το πρόβλημα δεν είναι οι άλλοι. Εύκολα λέμε, το πρόβλημα είναι η Ευρώπη, είναι οι Αμερικανοί, είναι όλοι. Το πρόβλημα είμαστε εμείς. Το πρόβλημα είμαστε εμείς.
αν εμείς δεν απομακρυνθούμε από τις ρίζες μας, από τις παρεδόσεις μας, κανένας δεν μπορεί να μας αλωτριώσει. Εμείς έχουμε απομακρυνθεί από τις πηγές μας. Εμείς αλλάζουμε τον ορθόδοξον τρόπο ζωής μας. Μας φταίνε οι άλλοι. Οι άλλοι μπορεί να νομοθετούν κακώς, κάκιστα. Αλλά εάν εμείς είχαμε συναίσθηση το τι σημαίνει ορθόδοξος χριστιανός, πρώτον δεν θα τολμούσαν, διότι εμείς γίναμε άνευοι χριστιανοί, και δεύτερον δεν θα παρασυρώμεθα. Γι' αυτό λοιπόν αυτή σήμερα η εκδήλωση θέλει να μας υπενθυμίσει στόμεν καλός, στόμεν μεταφόβου. Έρχεται σήμερα αυτή η εκδήλωση να μας υπενθυμίσει επιστροφή στις ρίζες, επιστροφή στις παραδόσεις. Στήκετε και κρατείτε τις παραδόσεις, άσε διδάχτητε είτε διαλόγου είτε διεπιστολής ημών. Κρατήστε μέσα στην καρδιά σας Ορθοδοξία και Ελλάδα. Με πολύ χαρά θα παρακολουθήσουμε και την άλλη διάλεξη και πιστεύω ότι όλοι θα φύγουμε ωφελημένοι και ας έχουμε τον Άγιον Παΐσιο, πρεσβευτή μας, ενώπιον του θρόνου του Θεού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε καθηγητά, που μας δώσατε τον λόγο να καταθέσουμε με την αγάπη μας αυτών των μικρών οβολών. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ, Θεοφιλέστατε, αλλά και οι παρόντες εδώ. Σας ευχαριστούμε για όλα όσα είπατε και έχετε πολύ δίκιο για αυτά τα οποία είπατε. Αλλά